μελωδία της ευτυχίας είναι μια μελωδία που κρατά 2 χρόνια τώρα και με πολύ μεγάλη επιτυχία. Ποια είναι η συνταγή? Νομίζω πως δεν υπάρχει συνταγή. Πριν αρχίσει ένα έργο, μια παράσταση, είναι σαν να γεννιέται ένα παιδί. Δεν ξέρουμε αν θα είναι αγόρι ή κορίτσι, δεν ξέρουμε τίποτα γι' αυτό. Το μόνο που ξέρουμε ότι έχουμε δουλέψει σκληρά. Εγώ τουλάχιστον επιλέγω οι συνεργάτες μου και οι συντελεστές να είναι ό,τι καλύτερο. Έχω πολλές υπογραφές που λένε. Και η μελωδία πέρασε, άγγιξε την ψυχή του κόσμου, δίνει αισιοδοξία και ένα μήνυμα σε όλη την οικογένεια και νομίζω ότι το ζητούμενο δεν είναι μόνο αυτό. Το ζητούμενο είναι ο θεατής όταν πάει να δει μια παράσταση να μην αισθανθεί προδομένος ότι τον κοροϊδέψανε ή ότι κάτι πρόχειρο συνέβη. Η μελωδία της ευτυχίας κλείνει τον κύκλο των παραστάσεών της στις 7 του Γενάρη εδώ στην Αθήνα και μετακομίζει στο Δημοτικό του Πειραιά. Στον Πειραιά πάντα νιώθω υπέροχα. Εκεί πρωτοπάτησα το Ζανίδι πολλά χρόνια πριν και με το Εθνικό Θέατρο τότε. Το 1995 φεύγει, ένας χρόνος κρύβει για όλους μας χαρές, λύπες. Τι ήταν αυτό που έδωσε σε εσάς μεγάλη χαρά και τι πολύ μεγάλη λύπη? Οι χαρές είναι πάντα για μας τους καλλιτέχνες, μέσα από τη δουλειά μας. Για μένα ειδικά είναι και μέσα από την οικογένειά μου. Από τους ανθρώπους που αγαπάω, τους συνεργάτες μου, τους φίλους μου. Όλοι αυτοί με κάνουν να νιώθω σίγουρη και ευτυχισμένη, γιατί και εγώ τους αγαπώ πολύ και τους φροντίζω. Τόσα χρόνια προσφέρετε πάρα πολλά πράγματα στο θέατρο. Πιστεύετε ότι έχετε ανταμοιφθεί όσο θα έπρεπε? Δεν τα βάζω εγώ σε ζυγαριά αυτά. Αυτά είναι επιλογές. Αυτό που επέλεξα το κάνω με πίστη, αυταπάρνηση που λένε και τέτοια. Και τι ελπίζετε λοιπόν για το 1996? Ελπίζω και εύχομαι σε όλα τα θέατρα να είναι γεμάτα, οι άνθρωποι να είναι χαρούμενοι και μελωδικά ευτυχισμένοι. Η μελωδία της ευτυχίας να είναι για όλους μας, στην καρδιά όλων μας. Και θα αποχωριστώ το θέατρο Αλίκη, εγώ για να πάω στον Πειραιά. Η σκέψη μου θα είναι στα αθηναϊκά θέατρα και ειλικρινά αυτό πρέπει να ευχηθώ εγώ για τους συναδέλφους μου. Για τα θέατρα της Αθήνας να είναι γεμάτα, που είναι υπέροχες όλες οι παραστάσεις και το τονίζω, αν όχι όλες οι περισσότερες. Στην εκπομπή σας τα καλύτερα, στους τηλεθεατές ηρεμία, στα πολιτικά και εκεί να δούμε ένα ξεκαθάρισμα και στην οικονομία να ανθίσει, βρε παιδιά, επιτέλους. Δεν θα είναι καλύτερα? Λοιπόν, ευχές για τα Χριστούγεννα, για τον καινούριο χρόνο και όλη μου την αγάπη, με μελωδία και ευτυχία, Αλίκη Βουγιουκλάκη.